Ένα γκολ. Μαγιάτης. Αφού τους πέσουν. Σαμαρής. Ωραίο. Ο Σαμαράς θα αυτός. Ναι. Ο Σαμαράς. Ναι, ο μαλάκας, ναι. Κόβει ο Παπασταθόπουλος. Καλού. Πατάει στην ελληνική περιοχή. Βρίσκει αδιέξοδο. Φτάνει στο τέρμα του γηπέδου. Γυρίζει τη σέντρα. Ο μαλάκα. What the fuck. Τι έγινε. Δεν καταλάβαμε. Πάρει την μπάλα ο Χρυστοδουλόπουλος και το έκανε. Ναι, έλα. Συντονισμένα όμως. Συντονισμένα. Έτσι. Καρακούνης. Έτσι, τους παίζουνε. Ζητάει την μπάλα ο Χρυστοδουλόπουλος. Σκητάζει το Σαμαρά. Έτσι. Πάει στο ένας εναντίον ενός ο Σαμαράς με τον Μπαμπά. Γυρίζει με βλάβη. Μέχρι να στρίψει τον κόλλο του Σαμαράς, έβγαλε ο Μπαμπά το γενετικό του όργανο και Μανιάτης, το τάκλι. πίστηκες τώρα για τον Μπαμπά. Μπαμπά είναι αυτός. Κάτσε να γυρίσουμε πίσω. Βγες ρε. Του έκοψε ο Σοκράτης τις επιλογές και του σουτ και της πάσας. Στο έχω ξαναπεί, οι αφρικάνικες ομάδες δεν έχουν άμυνα και δεν έχουν συνηθίσει να έχουν μια στερεά άμυνα σαν Ένα παιχνίδι που από την ανάγκη της ακτής θα γίνει πια πάνω κάτω. Πιστεύω ότι θα έχουμε και τις στιγμές μας, θα έχουν και αυτοί τις δικές τους. Στιγμές. Μας ενδιαφέρει στη μέση, να δεν τον κόβει. Δεν τον έχει συνηθίσει εδώ και πολλά χρόνια, δεν παίζει αυτή τη θέση. Μαλάκα σε λίγο θα ακούσει έβαλε η Ιαπωνία δεύτερο γκολ και θα τελειώσουν όλα. Εντάξει, ας βάζουμε στον γκολ και Στον γκολ, για την εξαιρετική πάσα που βγάζει στο κόλλο. δεν πειράζει. Στον Σαμαρά. Ο Μανολάς, Μανολάς, κόρνερ. πούστη. Αμότο. Και πηγαίνει στο Σιμεάκι ο γιαγιά του Ρεφ. Καλά των Ελλήνων. ναι ρε. Ακόμα τίποτα δεν είναι οριστικό. Ούτε εδώ, ούτε στην Κουιαμπά. Σε ποια. Κουγιαμπά. Κατάλαβα. Μια πόλη γάμισέτα. Τώρα πια δεν είναι κοκκινομούρης, δεν πεις. Δεν. Δεν είναι κοκκινομούρης τώρα. Έχει αλλάξει, ναι, έχει αλλάξει. Τώρα το χτύπημα από το Σιμεάκι. Γιαγιά του Ρεφ. Βάζει πολλά φάλτσα και δύναμη στην μπάλα. Αλλού, αλλού! Yeah! Η μπάλα την άμυνα είναι ο Αλλού. Σαμαρής. Έλα. Πάει απέναντι στο χώρο για να κυνηγήσει ο Χρυστοδουλόπουλος. Άντε ρε μαλάκα σκότω. Τον Neymar τον ήξερα, απλά ήθελα να Δεν δει. είναι υπέρ της ακτής. Μετά που τον είδα χθες κατάλαβα. Τι κατάλαβες. Όταν πήγε στη Μπαρσελόνα, πρέπει να βάλει 5 κιλά για να μπορέσει να παίξει στην Ευρώπη. Γιατί οι Ευρωπαίοι είναι λίγο εξαιρετικοί. Και δεν μπορεί να έχει τα 5 κιλά που είναι όντω. Που είναι όντως βέβαια, τόσο είναι. Δεν είναι. Αλλά οι Ισπανοί και οι Ιταλοί δεν είναι εξαιρετικά τώρα. Ο άνθρωπος πήγε όντως καλύτερη από αυτόν 60 κιλά, έτσι. Το διαβάσω Wikipedia, παιδιά, πρέπει να παίζει αυτό. Σαμικίδης δεν προλαβαίνει. Λάρε μαλάκα σαν Κάτω κουκκίνη. πλάγιο, τιωτέ. Επίσης, σέβεται από το Μέση. Όταν του πήγε το Μέση, μεγάλωσε με το Μέση. Συγχειρία από μια κάποια απόσταση. Ζερβινιού. Τον αυτό με το Μέση. Ο Σάρκος Σαμαρή. Χρησιμοποιεί το σώμα για να αδειάζει τους αντιπάλους, αλλά δεν πήγε μακριά ούτε τώρα. Έλα, Μανιάτης. σιγά σιγά όπως το ξέρετε εσείς. Σιγά σιγά, χαλάρα. Χαλάρα. Έτσι. Χριστοδουλόπουλος. Ναι, έτσι, σιγά σιγά. Κάθε δική Το αφήνουνε, αλλά χώρο, το αφήνουνε. Να το ναι. Γαμό, γαμό! Ωραία, πούστη! Έξω. Δίνουν μέσα Η γαμό. ενέργεια της ζωής του. Μαλάκα ήταν ευκαιρία Ο αυτός. ποδοσφαιριστής της Εθνικής Ανδρών. Κοίτα εδώ. Αυτός. Στο Δουλόπουλος. Και το τελείωμα άστοχο. Στο Δουλόπουλος ρε μαλάκα, το Λάζαρος. Άρχισε ο Δουλόπουλος στην σκηνή. Να τον Λάζαρος. Σαν τον τραγουδιστή. Sorry, δεν το ξέρω. Ρε μαλάκα άμπαλε, δεν ξέρεις ότι υπάρχει στο Δουλόπουλος στην εθνική. Δεν το ξέρω, μαλάκα. Out. Ρε μαλάκα. Τι sorry ρε μαλάκα, τι sorry. Παίζει αυτός. Στην Πολώνια, στην Ιταλία. Έτσι όπως είναι τα πράγματα.
Στον Παναθηναϊκό έπαιζε χρόνια όμως, τον ήξερες? Όχι. Τότε. Δεν ξέρω σου παίξει το Παναθηναϊκό. Οκ. Πονάει, το καβλί πονάει. Ένα ακόμα, εγώ τώρα βλέπω και το άλλο το μάτς. Το καλά κάνεις το βλέπεις γιατί, εντάξει δεν πειράζει να σου πω κάτι, αν κερδίσουμε δεν θα πειράξει το σχολείο. Άμα, Αν κερδίσουμε. γεια μας. Πού είσαι? Ασπαρνάτος από το Κίδη. Ο. Είναι και ο Μανιάτης. Η οχτέ του Ντρογκμπά, τίποτα. Ξαναλέω, δεν είναι ορατό. Εδώ την έχω, να, εδώ είναι. Για μένα δεν υπάρχει. Γκολ η Κολομβία. Γκολ Κολομβία 2-1. 2-1. Γκολ η Κολομβία. Ένα δεύτερο γκολ ρε παιδιά, δεν θέλω πολλά. Ένα μπορούν να το βάλουν. Αφού είπα ότι θα λήξει 1-0, το έγραψα και στο Facebook. Εγώ το πάω αυτό, δεν το ξέρω. Εγώ έγραψα και στο Facebook το πρωί. Ότι θα λήξει 1-0, ναι, όχι. Αλλά μαλάκας. Εσύ μου το είπες, εγώ σου είπα 1-0. Στο πάω. Αλλά αυτό είναι ψυχοφθόρο ρε μαλάκα όμως. Όχι έτσι. Δεν γαμάει τώρα αυτό το πράγμα. Μισό μηδέν θέλουμε. Δεν το είπα όμως. Ίσως από θέση offside, δεν ξέρω. Ο Καλού, ό,τι και αν είναι, η ελληνική ομάδα και εδώ αντέδρασε. Ωραία, κάτι Τσαμπουκάς. Να ο Γλύκος. Ο Γλύκος. Πώς σου φαίνεται? Καλός, εντάξει, δεν λέω. Στην πλάτη του Μανολάς, ο Καλού γύρισε ο Μανολάς, έβαλε το πόδι Πού πας ρε μαλάκα πάλι? Πάω να βάλω κανένα, ξέρω εγώ, παγάκι ίσως. Ναι, ξέρεις που είναι? Υποθέτω στην κατάψυξη. Στο πάνω σιρταράκι της κατάψυξης. Ξανά στο Σινεάκι, γιαγιά του με ανεβασμένο και Μετά όπως βλέπεις είμαστε χαλαροί. Το βρήκες? Επίσης έχει κλείσει τα πιάτα του. Όχι σαν και εσένα. Όχι σαν και εσένα ρε μπαγλαμάνα μου. Ναι, όχι. Βρωμάν τα πιάτα σου. Σερέντιε, επαναφέρει. Περνά άλλοι στον δρόμο απ' έξω από το σπίτι σου και βρωμάν τα πιάτα. Ναι. Τι οτέ. Η ελληνική ομάδα αυτή τη στιγμή ζει συνθήκη πρόκρισης, αλλά έχει 40 λεπτά ακόμα, οπότε γάμισέ με τώρα στην πρόκληση. είναι αυτό που θέλουμε. Ζερβινιό. Δεν περνάει γαμμένη αυτή, ας το παραδεχτεί πλέον, εντάξει, τελείωσε η υπόθεση. Τι θέλουν να σταματήσουν να παίζουν δηλαδή? Ναι. Κοίτα τώρα, ετοιμάσου. Στην περιοχή, ευνηδιάζεται μάλλον ο Κιωτέ. Γιαγιά του ρε. Ούστρε! Ωραία, πούστη! Γαμάτο σου! Σαμαράς κυνηγάει. Παίζε. Το πήρε μαλάκα! Και έπεσε πάνω του, έπεσε ο μαλάκας απάνω. Έπεσε πάνω του μαλάκας. Το όριο του Μαύρος. κανονισμού. Τι ο άσπρος. Έχω μπερδευτεί ρε μαλάκα. Δεν υπάρχουν μαύροι, είναι μαύροι και κόκκινοι. Μαύροι λέει. Εννοείς, επειδή δεν έχουμε μαύρους παίχτες στην εθνική, θα μπορούσαμε όμως. Στο οποίο προηγείται η Κολομβία 2-1 της Ιαπωνίας, είναι ένα μαξιλαράκι ασφαλείας για την εθνική. Κολομβία 2-1. Σε πρώτο πλάνο αυτό που ενδιαφέρει πάντα είναι να κερδίσει η ομάδα μας. Δεύτερο γκολ, φίλε, δεύτερο γκολ. Η ομάδα το μόνο που μπορεί Μαλάκα, η αχτή θέλει να βάλει. Το άλλο δεν μπορεί να το επηρεάσει. Η αχτή θέλει να βάλει ένα γκολ να περάσει αυτή. Τι μου λες τώρα? Να το. Έλα μπρε! Γαμό! Πούστη! Τι έπιασε ρε μαλάκα? Εντάξει. Με τα highlights Το είδε, του παιχνιδιού, εντάξει. η Ελλάδα σε αυτόν τον αγώνα έχει τη μερίδα του λέοντος το 1-0, δικαιολογείται 110%. Αλλά χιέσαι με λίγο κι εσύ, παπάδα. Το δοκάρι, το σύψαν την πίθη και βρίσκει στον Δουλόπουλο, τον γκολ. Βολίδα, Εντάξει τώρα, όλα αυτές οι, πώς του λένε, Φάση, προληπτικές προκαταρρυπτικές μεταδόσεις, είναι από μαλακία. Παίζουν οι άνθρωποι, δεν παίζουν. Εντάξει, είναι οκ. Εντάξει. Το Σινεάκι και ο Καρακούνης. Λοιπόν, θα μου κάνεις σκοτώ, τι λες. Θα μου κάνεις σκοτώ. Να το. Διώχνουν και πάλι όπως προηγουμένως ο Ντρογκμπά, καθώς δεν υπήρξε κίνηση από Έλληνα ποδοσφαιριστή στο πρώτο δοκάρι. Μανιάτης, ο Λέβας. Το Alien παίζει καλά τελικά, έτσι. Το άλλο είναι παιχτάρα ρε. Τον
τον Μανιάτη ο Σάμαρης. Παιδιά, βάλτε ένα γκολ ακόμα, βάλτε. Μαρτίνης στο πλάι. Κρατάει την μπάλα, ασφυκτικά πιεζόμενος. Πέσε κάτω καλά. Αυτή είναι η Ελλάδα, ρε φίλε, μπάλα πίσω. Θέλουμε να είναι η Ελλάδα. Ο Τουρέ με τον Σαμαρά. Σαμαρά, είσαι πιο ψηλό στο γαμίδι. Πάμε τη συνεχεία του πολέμα στον Καλού. Τι είναι εδώ, κάναμε φαουλ. Ο Σαλομών του Καλού. Σλίλ. Ο Σαμαράς κάτω. Σήκω πάνω ρε μαλάκα Σαμαρά. Πονάει ο άνθρωπος, μαλάκα, πονάει. Με τι τον χτύπησε ο άλλος. Σύγκρουση. Ο Σαμαράς με τον Τουρέ. Επίπονη σύγκρουση. Με κανένα αιχμηρό ή θλόν όργανο. Θλόν. Περιγράψιμο ένα πρόβλημα. Ποια είναι η διαφορά ανάμεσα σε ένα αιχμηρό. Πάρα που κατουρούσε με την ψωλή την πέρα. Σε έφερε ψωλή εκεί. Πας ρε μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα. Δώσε ρε. Κοιμάται ο μαλάκας, δεν δίνει την μπάλα. Αφήνει ο Γιαγιά του να είναι υπέροχη προσποίηση. Σέρζο Ιέ. Αλλού, αλλού, αλλού. Μανιάτης. Επέστρεψε. Ο Μενιάτης καμιέται, έτσι. Μανάτης είναι καλά κάνει. Και φωνάζει στο Σαμαρά να γυρίσει λίγο πιο πίσω για να του δώσει μια επιλογή που δεν την είχε προηγουμένως να έπρεπε να κάνει την πάσα. Ποιος? Δεν είναι πολύ ψηλός. Ο Μανιάτης 1,58 είναι. Όχι ρε μαλάκα. Συνεχίζει να εκτελεί Δεν κόμμα. κάνουμε με δουλειάς. Σταμάτα ρε μαλάκα. Κάνει την κότσου έξω. Βγαίνει ο Τιωτέ. Δεν ξέρω ότι ο Μάσνα 90. Ω μαλάκα. Με το 12 Το κοπέλι μας. Είναι πάρα ψηλή, ούτως ή άλλως. Το κοπέλι μας. Ένας center for 30 ετών από το Ανόβερο. Του Ανόβερου μάλλον. Δεν είναι από το Ανόβερο άνθρωπος. Από το Ανόβερο, ναι. Ένας Αράπης από το Ανόβερο. Γιατί δεν υπάρχουν μαύροι Ανόβερο. Ναι, με καταγωγής, κανονικά. Καταγωγή από εκεί. Οι παππούδες του από εκεί καταγόταν. Ευχαριστώ Χρήστο. Πανορθώνω. Χωρίς τα βυζιά που μου έλεγες ρε μαλάκα. Χωρίς τα βυζιά, όχι τα δικά μου. Ο center for της Σόνσε. Yes, yes. Το έχεις χαμηλά ρε μαλάκα, στο πρώτο δοκάρι. Κίτρινη, όχι, παίζε. Δώστε ρε μαλάκα την μπάλα. Κάτω. Πόσα μωρέ. Ναι, γαμώ. Φάουλ. Και κίτρινη. Να κάνει την πάσα για τον Σαμαρά που ήταν μόνος του. Τον έπιασε ο κόλλο του ρε. Ο Καλού. Ο Καλού, Μαχαμαντού Καλού. Δεν με έχεις δει, ούτε ο κρυκός σας μάλλον. Μπορούσε να μάθει εδώ η αυτή δεν φανταστώ. Στην Κολομβία χέσαμε τώρα, στην Κολομβία με είδες, τότε εκνευρίστηκα, αυτό με είδες, εντάξει. Εντάξει, να σου πω, αν μου πεις ότι η ομάδα όντως δεν παίζει έτσι, έχει την ομάδα, θα το δεχτώ. Θα το δεχτώ. Ξέρω εγώ ρε μαλάκα. Δεν είναι καλή ομάδα, ρε μαλάκα, εντάξει, τι θα κάνουμε τώρα. Δεν είναι καλή ομάδα, η ομάδα δεν θα το σου. Άμα δεν βάλουμε το δεύτερο γκολ, εμείς πέρα και φάμε ένα γκολ, τώρα σου κόβω τι είναι. Εγώ το πιστεύω. Πρέπει να κάνουμε δεύτερο γκολ. Χριστοδουλόπουλος τον Αυστάρη, Χριστοδουλόπουλος. Ότι πρέπει. Πώς το λένε. Μπρος στην εκκλησία. Ακόμα μια φορά. Έτσι. Γαμάτο. Το προσκλητήριο. Γαμάτο. Ο Σάμαρης θα το κάνει φίλε, ο Σάμαρης θα κάνει 2-0 με φάουλ. Σάμαρης. Και αυτός που δεν τον ξέρεις, έτσι. Σάμαρης. Σάμαρης ή Σάμαρης. Να το. Το μαλάκα. Το μαλάκα. Στο τείχος πάνω το πετά. Βλάκας να μην αφήνει τους άλλους να το εκτελέσουν. Βρήκαμε τώρα παίχτη. Όχι το φάουλ. Η κατάσταση παιχνιδιού προηγουμένως με την ελληνική αντεπίθεση και το κόψιμο της μπάλας από τον Δωροδίδη για την πάσα προς τον Σαμαρά. Αλλά κοίτα ο Βλάκας, κοίτα εκτέλεση. Κόψε να κόψει τα αρχίδια του Ντρογμπά στα 2 ρε μαλάκα. Οι καταστάσεις παιχνιδιού που έχουν δημιουργηθεί σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο. Λοιπόν, είναι 63, έτσι. Ασφαλώς και μπορεί να διεκδικήσει κι άλλο γκολ. Αυτό που έχω να πω μέχρι το 63 δεν περίμενα να παίξει έτσι η Ελλάδα. Αν χάσει, έχει δυνατότητα να κυνηγήσει και δεύτερο. Δεν το περίμενα όμως. Και μετά πέθανε και αυτός ο, δεν ξέρω, κάποιος πέθανε του Τουρέ, δεν έχω καταλάβει ποιος πέθανε. Έχει πάρει όρκο να κερδίσει. Τώρα ο Ντρογκμπά έξω και στην αιχμή της επίθεσης ο Μπονί. Αν κέρδισε αυτούς θα περνούσε η Ιαπωνία, δηλαδή. Αν κερδίσει αυτή, περνάει αυτή. Η αυτή και με ισοπαλία περνάει. Η αυτή και με ισοπαλία περνάει, ναι. Σε δύο φάσεις. Γιατί έχει νικήσει την Ιαπωνία.
Μανολάς με τον Ντρογκμπά. Μανιάτης όχι πολύ μακριά. Τουρέ. Μρε! Παίζε. Μρε! Πάμε. Έλα ρε! Έλα! Ωραία, πούστη! Τον αφήνει μόνο του. Πιστεύω. Και από πίσω. Και την βοήθεια. Σερέτη έγινε να φτάσει. Μόνο του. Τελείωσε όπως μόνο του. Εντάξει. Δεν πειράζει. Θα δώσει κουράστηκε μέχρι να φτάσει εκεί πέρα, να δεν είχε δυνάμει να σουτάρει. Δεν μπορώ να καθίσω. Εντάξει, με έχει. Κάτσε ρε μαλάκα, κάτσε. Τώρα εντάξει. Αυτή είναι φωτός του 0. Ο Ανδρέας Σάμαρης στο 42. Ασκοτωμένος ούτε ένα τελειωμένο σου. Τον Βίλφρεντ Μπονί. Γλύκος. Ο Πάοκ ρε μαλάκα, το Πάοκ το παιδί είναι. Παίζει πάμε. Ποιος? Ο Χριστοδουλόπουλος. Ο Καρνέζης. Παλέρμο νομίζω κάπου εκεί. Νομίζω. Όχι είναι καλύτερα Πάοκ φυσικά. Πρωτεθνική φυσικά. Γιατί ο Πάοκ πρωτεθνική είναι. Καλό φίλε, καλό. Έλα ρε παιδιά. 4-4-4-2. Καλούμε τα λίπατα μπροστά του, ακολουθεί ο Τωροσίδης, δεν τον αφήνει. Καλύπτει και ο Μανιάτης, η σέντρα έρχεται το Μπονί, δεν μπορεί να γυρίσει. Περνάει ο χρόνος, τίποτα άλλο. Περνάει ο χρόνος που το καταλαβαίνω εγώ. Δεν Έχει καμία σχέση με την γαμμένη Ιαπωνία? Που ήμασταν στο ύπνο. Καμία ρε μαλάκα. Μην πάρεις με τη φωτογραφία, μην γάμισε. Αναπληρωματική. Πατέρας μου φταίει, έτσι. Έχει μάθει να είμαι... Ποια τα χίλια του με μαλάκο Σάντος. Γιαγούρι. Για την Ιαπωνία. Η Ελλάδα στο 1-0 με την ακτή Ελεφαντοστού. Έλα ρε παιδιά, ένα γκολ θέλουμε το καμίδι. Έλα μωρέ, γονό. Έχεις το χαμόνα. Κάποια βλέπω καλά και Τζιόλιος. Άχι Θεέ μου. Στο μυαλό του Γιατί με έφερε στην Ελλάδα, γιατί να ζω στην Ελλάδα να πράγμα. ήταν χρονικά. Δεν καταλάβω. Άμεσα μια ακόμη αλλαγή και λογικά θα πρέπει να το Μου βγάζει την πίστη με αυτά, μου βγάζει την πίστη αυτή η ομάδα. Ναι, αυτή τη φορά που παίζει μου βγάζει την πίστη. Αν έπαιζε μαλακισμένα δεν θα πειράζει πραγματικά. Μποκά. Καλού. Περνάει ανάμεσα σε δύο. Το σκύλο. Και τελειώνει και την βάζει. Το σκύλο. Η ατομική ενέργεια. Αυτή είναι η ακτή Ελεφαντοστού. Αν περιμένουν από την ακτή Ελεφαντοστού να κάνουν σουτ έτσι, θα πάρουν τα τρία μας. Τα λευκά αρχίδια μας. Θα πάρουνε. Τρία αρχίδια έχεις εσύ. Είδα και ένα αρχίδι. Τρελάνουν τις ισορροπίες όμως παιχνίδι. Οκ, εντάξει. Ήταν ένα, αλλά ήταν λίγο σχηματισμένο περίεργα. Αυτό το που υπάρχουν εκεί στο εστιατόριο. Τι μαλακία πάσα του κλίπου που στην αυτή δηλαδή. Πρέπει θέλει ο Σάντος να βλέπουν οι παίκτες συνέχεια είναι ότι με το ταλέντο μπορεί να κερδίσει ένα παιχνίδι, όχι μέσα ένα πρωτάθλημα. Τι λέει τώρα, δεν καταλαβαίνω κάτι λέει. Τι λέει άπατο για τις κάμερες. Παπαρούες. Playroom της ομάδας. Παίζουμε. Έλα τώρα. Να συνεχίσει η ελληνική ομάδα να είναι παρούσα στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Ο Δουλόπουλος. Να βγείτε λίγο μπροστά το γαμίδι. Για το σούτ. Δοκάρι ρε μαλάκα πάλι. Θα το σπάσει ο κάπτεν. Το δεύτερο γαμημένο δοκάρι. Απίστευτο ρε μαλάκα. Κοίτα εδώ. Δύο αναγκαστικές αλλαγές. Κοίτα εδώ ρε μαλάκα. Και αυτή η ομάδα Τι μας δείχνει. κόντρα στις πιθανότητες είναι στο Τι, σκόρ. ένα out. Δοκάρι και out. Ωραία πούστη. Μαλάκα κόψιμο φοβερό μανιά της. Φοβερό τάκλι. Φάουλ. Δεν το χτύπησε με μαλάκα τώρα. Εντάξει. Εγώ άπαλος το λέω. Εντάξει. Κοίτα σούτ ρε μαλάκα.